Έτσι λοιπόν, μια σειρά θεσμικών φορέων και συλλογικοτήτων διοργανώνουν, μάλλον στέλνουν μια επιστολή σε όλους τους συναρμόδιους φορείς σχετικά με μια πρωτοβουλία που έχουν λάβει κατά της ιδιωτικοποίησης των περιφερειακών αεροδρομίων. Να καλημερίσουμε όμως τον Περιφερειακό Σύμβουλο, τον κύριο Αλέξανδρο Σταθακιώτη, τον οποίο και έχουμε στη τηλεφωνική μας γραμμή, να τον ρωτήσουμε σχετικά με αυτό το θέμα. Καλή σας μέρα, κύριε Σταθακιώτη. Καλή σας μέρα, κυρία Ικαρίου. Νομίζω το Σεπτέμβρη ήταν η πρωτοβουλία. Ναι, από το Σεπτέμβριο έχει ξεκινήσει. Ναι. Είναι περιφερειάρχες, περιφερειακοί σύμβουλοι, δημοτικοί σύμβουλοι, δήμαρχοι, σύλλογοι εργαζομένων, σύλλογοι εμπορικοί, κινήματα από όλη την Ελλάδα. Από εδώ συμμετέχουμε εγώ και ο Τάσος Κοζώνης ως Περιφερειακός και Δημοτικός Σύμβουλος. Συμμετέχουν και κάποιοι άλλοι φορείς, νομίζω ο Εμπορικός Σύλλογος, ο Φαρμακευτικός Σύλλογος, συμμετέχουν και άλλοι φορείς εκτός από εμάς. Από τη ΣΑΜΟ λοιπόν συμμετέχετε εσείς ως Περιφερειακός Σύμβουλος, ο κύριος Τάσος Κοζώνης ως Δημοτικός Σύμβουλος, εκλεγμένος με την... με την παράταξη. Σαμιακή Πολιτεία. Συμμετέχει ο Εμπορικός Σύλλογος ΣΑΜΟ, ο Σύλλογος Εργαζομένων στο Αεροδρόμιο, ο Φαρμακευτικός Σύλλογος, συμμετέχουν και άλλοι, αλλά αυτή τη στιγμή δεν μπορώ να τους θυμάμαι όλους έναν ένα, να μην ξεχάσω. Μάλιστα, κάποιον. Μια σειρά λοιπόν φορέων. Σχετικά με αυτή την πρωτοβουλία που έχετε αναλάβει ενάντια στην ιδιωτικοποίηση των περιφερειακών αεροδρομίων, άλλαξε η κυβέρνηση και περιμέναμε ότι κάποια από τα θέματα τα οποία αποτελούσαν αποφάσεις της προηγούμενης, π.χ. ας πούμε ιδιωτικοποίηση περιφερειακών αεροδρομίων, έμφυα, τέτοιου είδους θέματα θα είχαν επιληθεί. Βλέπουμε όμως ότι συνεχίζεται η ίδια πολιτική σε κάποια θέματα. Είναι η δημιουργική ασάφεια, ναι, που λέει και ο κύριος Βαρουφάκης. Ναι. Υπήρξε ένα θέμα άμεσης χρηματοδότησης, δηλαδή όπως τα είχε κάνει η προηγούμενη κυβέρνηση μαζί με τη Γερμανία και την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα και όλο αυτό το τη σκληρή δράκα που θέλει να ξεπουλήσει την Ευρώπη όλη. Τα είχαν κάνει έτσι ώστε η καινούργια κυβέρνηση να βρεθεί μπροστά σε ένα πολύ μεγάλο δίλημμα. Ναι. Επιλέχθηκε αυτή η τακτική της δημιουργικής ασάφειας προκειμένου να κερδίσουμε λίγο χρόνο για να προετοιμάσουμε και την κοινωνία, να προετοιμάσουμε και την οικονομία απέναντι σε αυτή τη μεγάλη πίεση, περιμένοντας ίσως και άλλες αλλαγές στην Ευρώπη, προσπαθώντας να βρούμε συμμάχους στο εσωτερικό της Ευρωπαϊκής Ένωσης που αντιδρούν με κάποιο τρόπο ή να ενεργοποιήσουμε κάποιους ανθρώπους που έχουν και κάποιες κυβερνήσεις που έχουν μια τάση να διαφωνήσουν με την σκληρή γερμανική πολιτική. Και μέσα σε αυτά τα πλαίσια υπήρξε και αυτή η δημιουργική ασάφεια για τα αεροδρόμια. Εγώ δεν θα κρύψω τα λόγια μου. Ο αρμόδιος υπουργός προσπάθησε ο κύριος Σταθάκης, προσπάθησε το θέμα να το φορμάρει κάπως έτσι, δηλαδή λέγοντας ότι... Να στρογγυλέψει τις γωνιές του στην ουσία. Ναι, ότι θα ξανακάνουμε ένα διαγωνισμό, ότι το κράτος θα έχει το 51% των μετοχών σε αυτό το διαγωνισμό. Τέλος πάντων θα φτιάξει κάποιους όρους που δεν θα είναι τόσο βάρβαροι όσο οι προηγούμενοι όροι. Η Γερμανία επιμένει και η Ευρωπαϊκή, γιατί βέβαια κερδίζει 14 αεροδρόμια με μιας. Είναι η γερμανική κρατική εταιρεία αυτή που αγόρασε τα αεροδρόμια, που βέβαια δεν έχει ολοκληρωθεί η παραχώρηση, οπότε είναι πολύ εύκολο να τη σταματήσουμε. Παρ' όλα αυτά, ακόμα και με αυτή τη δημιουργική ασάφεια και με αυτή την, αν θέλετε, έτσι, να το πάμε πέρα στο χρόνο, χρησιμοποιούνται διάφορα τεχνάσματα που κάνει ο αρμόδιος υπουργός, η Γερμανία δεν το δέχεται. Επιμένει εδώ και τώρα να τις παραχωρηθούν τα αεροδρόμια και γι' αυτό όλοι εμείς, που η πλειοψηφία ας πούμε των ανθρώπων αυτών μπορεί και να στήριξαν την κυβέρνηση, αυτή τη στιγμή είμαστε σε αναβρασμό. Δεν θέλουμε να πάρουμε την υπογραφή μας πίσω. Εξάλλου το έγραψα και στο Σαμιακό Βήμα, νομίζω, ότι εγώ έβγαλα φωτογραφίες, κατέβηκα με άλλους συντρόφους που είμαστε στο ΣΥΡΙΖΑ ΣΑΜΟ, μαζί με και με άλλους ανθρώπους, βάλαμε πανό ΣΥΡΙΖΑ ΣΑΜΟ στο αεροδρόμιο,
είναι ντροπής πράγματα να αρχίσουμε να μασάμε τα λόγια μας. Και γι' αυτό... Η πρακτική της Κολοτούμπας λοιπόν δεν ισχύει μακριά από εσάς και αυτούς που μπήκατε, βάλατε πλάτη. Και για την κυβέρνηση ισχύει η Κολοτούμπα. Ναι. Απλά χρειάζεται και το λαϊκό κίνημα... Ας το κρίνει ο κόσμος βέβαια. Ναι, εντάξει, μην το κρίνουμε χρειάζεται το λαϊκό κίνημα απέναντι σε αυτές τις τρομερές πιέσεις που δέχεται η κυβέρνηση να βάλει μια άλλη και αυτό πίεση. Έχω την αίσθηση πάντως ότι αυτές οι πιέσεις ήταν γνωστές και ήταν αναμενόμενες και περίμενε ο κόσμος, έχει αναπτύξει πολύ μεγάλες προσδοκίες. Δεν ξέρω αν θα δικαιωθούν ή όχι. Πάντως αυτό το οποίο συζητιέται ευρέως είναι ότι επιλέχτηκε, ας πούμε, ένα από τα θέματα που έχουν δημιουργήσει τριβές είναι ότι επιλέχτηκε ως πρόεδρος της Δημοκρατίας ένα πρόσωπο το οποίο ψήφισε όλα τα μνημόνια, ήταν υπέρ μιας πολιτικής που απέχει μακράν από αυτή που ευαγγελίζεται ο ΣΥΡΙΖΑ και με αυτήν ανέβηκε στην εξουσία, και ότι δεν βρέθηκε μία ισχυρή πολιτική προσωπικότητα από το χώρο της αριστεράς να επιλεγεί για πρόεδρος της Δημοκρατίας. Δηλαδή δεν μας έκανε ο Δήμας, γιατί ήταν εκφραστής του μνημονίου, αλλά μας κάνει ο Προκόπης Παυλόπουλος. Εντάξει, θα το αφήσω σχολείο στο αυτό, γιατί μας ενδιαφέρει και από αυτή και σαν πρωτοβουλία τόσων ανθρώπων. Ναι. Και εμένα προσωπικά με ενδιαφέρει να χρησιμοποιήσω το βήμα που μου δίνεται να πω στον κόσμο ότι υπάρχουν άνθρωποι, ναι, που όπως εγώ ας πούμε, που στήριξαν την κυβέρνηση για να βγει, που δεν κάνουμε πίσω. Και τα αεροδρόμια δεν θα τα αφήσουμε να πουληθούν με τους όρους που θέλει η απεικιοκρατική. Στη δημιουργική ασάφεια δηλαδή, κύριε Σταθακή, απαντάτε με δημιουργική κριτική, για να καταλάβω. Με δημιουργική κριτική, ναι. Όχι με δημιουργική κριτική και με κίνημα. Γιατί άλλο το κόμμα, άλλο το κίνημα. Ο κόσμος δεν θέλει να παραχωρηθούν δημόσιες υποδομές, όχι μόνο τα αεροδρόμια, με τη λογική να ξεχρεώσουμε το χρέος. Μάλιστα. Με αυτή την επικιοκρατική, ας πούμε, λογική να παραχωρήσουμε, είπε ο κύριος Βαρουφάκης, ας πούμε, βγαίνοντας έξω, ότι δεν θα καταστρέψουμε τις δημόσιες δομές μας και τις δημόσιες υποδομές μας, γιατί αν θέλετε μια ρήξη που θα είναι καταστροφική, ας πούμε, από μια άποψη, θα καταστρέψει αυτές τις υποδομές. Δεν μπορούμε να τις καταστρέψουμε τις υποδομές μας. Εγώ συμπληρώνω, σίγουρα δεν πρέπει να καταστρέψουμε τις υποδομές μας, γιατί είναι λαϊκή περιουσία, αλλά από το φόβο μην τις καταστρέψουμε δεν θα τις παραχωρήσουμε κιόλας με επικιοκρατικές συνθήκες σε κράτη και συμφέροντα που βλέπουν την Ελλάδα σαν ένα χώρο σαν ένα πτώμα. Έχετε δει κάτι παιδάκια στην Αφρική που περιμένουν τα όρνια από πάνω να πεθάνουν για να πάρουν ένα κομμάτι. Λοιπόν, εμείς θέλουμε αυτό το παιδάκι που είναι η Ελλάδα, πιστεύουμε ότι έχει δυνάμεις μέσα του και πιστεύουμε ότι μπορεί να αντισταθεί ακόμα και δεν θα κάτσουμε στα όρνια να μας κατασπαράξουν. Μάλιστα. Χαίρομαι που το λέτε με αυτή την έννοια και χαίρομαι που υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι, παρότι ανήκουν ή έχουν εκφράσει ένα συγκεκριμένο, έχουν εκφραστεί μέσα από ένα συγκεκριμένο πολιτικό χώρο, διατηρούν την δυνατότητά τους και την ικανότητά τους να εκφράζονται σύμφωνα με τα δεδομένα και με τη φιλοσοφία και με την ιδεολογία τους. Αυτό δηλαδή που απεικονίζει τη ζωή τους. Δεν μπορεί λοιπόν το Σεπτέμβρη να είναι κάποιος έξω από το αεροδρόμιο και να λέει όχι στην ιδιωτικοποίηση και σήμερα να καταπίνει το γεγονός ότι τα αεροδρόμια παραχωρούνται ίσως και αμαχητοί ή μπορεί να παραχωρηθούν. Δεν παραχωρούνται. Δηλαδή υπάρχει αυτή ότι ακόμα, για να λέμε για του στραβού το δίκαιο, δεν ξέρω τι θα γίνει στις διαπραγματεύσεις, αλλά ακόμα το Υπουργείο λέει ότι ο διαγωνισμός ακυρώνεται. Και σήμερα να δείτε τις δηλώσεις του αρμόδιου Υπουργού, λέει ο διαγωνισμός ακυρώνεται. Τώρα υπάρχει ένας φόβος βέβαια ότι η διαπραγμάτευση μπορεί να βγάλει άλλα. Ναι. Να δούμε αν θα ακυρωθεί. Να δούμε αν θα ακυρωθεί λοιπόν αυτός ο διαγωνισμός και αν τελικά θα μείνουν τα αεροδρόμια, τα οποία επιτελούν και έχουν και ένα στρατηγικό, έναν εθνικό ρόλο. Κοιτάξτε, έχουν ένα εθνικό ρόλο. Ο εθνικός ρόλος για μένα δεν είναι μόνο στρατιωτικός, η στρατιωτική χρήση που είναι και αυτό το πράγμα. Πού είναι και αυτό. Για μένα τα αεροδρόμια σαν τη Σάμου είναι κοινωνική υποδομή. Τι εννοείται δηλαδή κοινωνική πρώτα υποδομή? Πρέπει να τη βλέπουμε. Κοιτάξτε να δείτε. Η Σάμος είναι ένα νησάκι, ένα νησί μεγάλο βέβαια, παραμεθόριο, δύσκολο στην προσέγγιση. Το αεροδρόμιο είναι πρώτα απ' όλα για να εξυπηρετεί
το κάτοικο της άμμου, να δημιουργεί δηλαδή αυτό που λέμε το μεταφορικό ισοδύναμο, για να μπορεί και ο κάτοικος της άμμου να αισθάνεται σαν να είναι σε στεριανή Ελλάδα. Ναι. Και αυτό το πράγμα πρέπει να το εξασφαλίσει το κράτος. Αν θέλει να λέγεται κράτος με συνέχεια από την Αθήνα μέχρι την τελευταία σχατιά του, πρέπει να το εξασφαλίσει. Δηλαδή, πριν μπούμε στη λογική ανταποδοτικότητας, που μπορεί να γίνει από ανταποδοτικό το αεροδρόμιο του Σάμου, και για χρόνια ας πούμε πιστεύω ότι ήταν πολύ ανταποδοτικό όταν ερχόταν 10-14 τσάρτερ και πλήρωναν, δηλαδή να μην κρυβόμαστε δηλαδή και τα εμφανίζουμε όλα μαύρα. Ναι. Τα αεροδρόμια της Σάμου προσέφεραν πάρα πολύ στον κρατικό κορβανά τα προηγούμενα χρόνια της μεγάλης τουριστικής ανάπτυξης. Και επίσης με τα χρήματα του λαού έχει εξυγχρονιστεί, έχει γίνει αυτό το πολύ μεγάλο κτίριο, που είναι από τα καλύτερα σήμερα περιφερειακά αεροδρόμια. Δεν μπορούμε να τα πουλήσουμε αυτά όλα. Και σας είπα, για μένα είναι πρώτα απ' όλα είναι κοινωνική υποδομή. Δηλαδή δεν πρέπει να εξετάζει κανείς μόνο την ανταποδοτικότητα. Δηλαδή αν βγάζει τα λεφτά του. Δηλαδή δεν βγάζει τα λεφτά του, το κράτος πρέπει να έχει εξασφαλίσει αυτή την κοινωνική υποδομή για να ζει ο κόσμος στη Σάμο και είναι, αν θέλετε, και στην παραμεθόριο περιοχή, και με αυτή τη λογική εξυπηρετεί εθνικούς σκοπούς. Ζούμε σε αυτό το βράχο όλοι μας εδώ πάνω, μας λένε ακρίτες, μας λένε διάφορα. Για να μπορέσουμε να ζήσουμε σε αυτό το βράχο και να επιβιώσουμε ανθρώπινα, χρειαζόμαστε στήριξη. Μία από αυτή τη στήριξη είναι να έχουμε ένα αεροδρόμιο που δεν θα ζητάει, ας πούμε, από τις αεροπορικές εταιρείες υπέρογκα ποσά για λιμανιάτικα, δεν θα είναι φιλικό για να μπορούν να γίνονται καλύτερα να γίνεται καλύτερα η αεροπορική συγκοινωνία. Μάλιστα. Ωραία. Να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ, κύριε Σταθακέ. Δεν ξέρω αν θέλετε κάτι να συμπληρώσετε. Κοιτάξτε να δείτε, σύντομα θα γίνει και στη Σάμο ξανά. Τώρα έχουμε τη συνέντευξη τύπου της στην Αθήνα στις 17 του μηνός. Ναι. Στο Δικηγορικό Σύλλογο θα γίνει η συνέντευξη τύπου, όπου καλό, δεν ξέρω να μας ακούνε σαμιώτες που θα βρεθούν στην Αθήνα, να βρεθούν εκεί και να υποστηρίξουν, και οι σαμιακοί σύλλογοι της διασποράς θα πρέπει να βοηθήσουν σε αυτό και θα έρθουν σε επικοινωνία μαζί τους. Ναι. Ο στόχος ποιος είναι σε αυτό? Ο στόχος είναι να υπάρξει κόσμος, πολλής, να υπάρξουν ομιλίες από κάθε νησί που πουλιέται το αεροδρόμιο του, ναι, έτσι ώστε να καταλάβει ώστε να υπάρχει δυνατότητα να υποστηριχθεί όλο αυτό, εννοείται, και πολυεπίπεδα, να μην είναι μόνο... Πολυεπίπεδα, ναι, ακριβώς. Και βεβαίως αυτή είναι η πρώτη κίνηση, περιμένω θα ακολουθήσει και κατά τόπους, δηλαδή ξανά θα πάμε στο αεροδρόμιο και ξανά θα βγάλουμε φωτογραφίες ότι το αεροδρόμιο της Άμμου δεν μπορεί να παραχωρηθεί με επικρατικούς όρους. Το θέμα είναι πόσοι άνθρωποι σε αυτό θα συμμετέχουν, όσοι και την προηγούμενη φορά, δηλαδή ο στόχος σας είναι... Έχετε απόλυτο δίκιο. Και δεν είναι μόνο για τα αεροδρόμια, είναι για όλο το πράγμα που έχουμε από εδώ και μπρος. Όποιος περιμένει ότι ψηφίζοντας μια φορά έλυσε το θέμα, ή θεωρώντας ότι έκανε το καθήκον του, ναι, θα απογοητευτεί εκτρά. Έχουμε ένα δύσκολο αγώνα, ναι, έχουμε ένα οικονομικό πόλεμο αυτή τη στιγμή και δεν φτάνει μια ψήφος. Δηλαδή δεν φτάνει, να σας πω κάτι, και καλύτερες συνθήκες να υπήρχαν και αν θέλετε στη διαπραγμάτευση αυτή. Αν, ας πούμε, οι υπουργοί αισθάνονται μόνοι τους, της κυβέρνησης αριστεράς αισθάνονται μόνοι τους, αν αισθάνονται ότι δεν έχουν πίεση από κάτω, αν αισθάνονται, είναι πολύ εύκολο να κάνουν πίσω, είναι και πολύ εύκολο να κάνουν, να δυσκολευτούν στη διαπραγμάτευση. Εγώ δεν πιστεύω ότι η πίεση είναι άλλο συντεχνιακές πιέσεις, γιατί λένε κάποιοι συντεχνίες και τα λοιπά και δεν θα μας ακούσουμε τις συντεχνίες και θέλουμε η κυβέρνηση να είναι περίσπαστη. Άλλες συντεχνιακές πιέσεις. Δηλαδή αν βγει κανείς και... Ναι, κύριε Σταθακέ, σας χάνουμε, ναι. Ναι. Να ζητήσω από τους συνεργάτες μου να δούμε τι ακριβώς έγινε με την τηλεφωνική μας σύνδεση. Ράδιο Σάμος στους 102 MHz. Ένα ψήφισμα λοιπόν έχει εκδοθεί, ένα ψήφισμα της κοινής πρωτοβουλίας ενάντια στην ιδιωτικοποίηση των περιφερειακών αεροδρομίων, δηλαδή των περιφερειακών κρατικών αερολιμένων. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι οι επιχειρήσεις αυτές είναι και κερδοφόρες και βιώσιμες υπό δημόσιο έλεγχο και διοίκηση,
και ενισχύουν τον κρατικό προϋπολογισμό και φυσικά δεν επιβαρύνουν τον Έλληνα φορολογούμενο. Από την άλλη, είναι επιζήμια η εξέλιξη για τη χώρα αν δημιουργηθεί ιδιωτικό μονοπόλιο στον τομέα και των αερομεταφορών. Αυτό που ζητά λοιπόν η πρωτοβουλία είναι η άμεση αναβάθμιση των περιφερειακών αερολιμένων για την εξασφάλιση της ομαλής λειτουργίας τους και φυσικά η ακύρωση της δρομολογούμενης αποκρατικοποίησης των περιφερειακών αερολιμένων. Το σχετικό ψήφισμα έχει κατατεθεί τόσο στον Πρωθυπουργό της Ελλάδος, τον Αλέξη Τσίπρα, όσο στην Πρόεδρο της Βουλής των Ελλήνων, την κυρία Ζωή Κωνσταντοπούλου, σε υπουργούς όπως Οικονομικών, Οικονομίας Υποδομών Ναυτιλίας, τον κύριο Σταθάκη, Υπουργό Επικρατείας, τον Υφυπουργό στον Πρωθυπουργό και κοινοβουλευτικό εκπρόσωπο, αλλά και στους βουλευτές του Ελληνικού Κοινοβουλίου. Και σε αυτό το ψήφισμα κατά της ιδιωτικοποίησης συμμετέχουν 161 θεσμικοί φορείς. Νομίζω πως ολοκληρώσαμε βεβαίως το θέμα, αλλά θα θέλαμε να δούμε αν ο κύριος Σταθακιός, γιατί διακόπηκε η τηλεφωνική μας σύνδεση, έχει κάτι να προσθέσει. Κύριε Σταθακιέ, δεν ξέρω αν θα θέλατε κάτι να προσθέσετε. Ναι, πιστεύω ότι δεν έγινε κανένα πράγμα να κοπώ στον αέρα, γιατί έλεγα πολλά έτσι πράγματα. Όχι, νομίζω όχι το τελευταίο. Δεν έχουμε κάποιο τόμπλα εμείς εδώ, δεν ξέρω αν έχετε εσείς κάποιον εκεί. Ναι, έλεγα, δεν ξέρω αν ακούστηκε αυτός ο διαχωρισμός ανάμεσα στη συντεχνιακή πίεση και στη δίκαιη κοινωνική πίεση. Και φέρνω το παράδειγμα των σχολείων. Δεν ξέρω αν μάθετε ότι υπάρχει ένας αναβρασμός στις σχολικές, στη σχολική κοινότητα, διότι εμείς, δηλαδή η ΣΥΡΙΖΑ και οι συνδικαλιστές και όλοι αυτοί λέγαμε ότι δεν γίνεται μάθημα με 30 και παιδιά στην τάξη. Ναι. Ήταν ένα μνημονιακό μέτρο για να μειωθούν οι καθηγητές. Ναι. Αυτό λοιπόν το αίτημα δεν είναι συντεχνιακό. Να μειωθούν τα παιδιά στην τάξη και να μειωθούν και οι ώρες των εκπαιδευτικών, γιατί αναφέρεται στην ποιότητα των παρεχόμενων υπηρεσιών. Ακριβώς. Ναι, δεν είναι συντεχνιακό αίτημα. Γιατί ποιος το χαρακτήρισε ως συντεχνιακό? Ναι, πολλοί θα πούνε διάφορα αιτήματα δίκαια κοινωνικά ότι είναι συντεχνιακά. Δεν είναι συντεχνιακά. Είναι δίκαια κοινωνικά αιτήματα που αναφέρονται στην ποιότητα του κοινωνικού κράτους. Δεν είναι το σάντουιτς που πήραν οι εργαζόμενοι στη ΔΕΗ, είναι ένα άλλο είδους αίτημα αυτό που αφορά την εκπαίδευση, που αφορά την παιδεία, που αφορά τα παιδιά, που αφορά όμως και το ρόλο των εκπαιδευτικών. Ακριβώς. Δηλαδή να μάθουμε να διαχωρίζουμε, γιατί πολύ εύκολα κάποιοι λένε για συντεχνιακά αιτήματα και τέτοια. Είναι δηλαδή μια καραμέλα νεοφιλελεύθερη, ναι, που πρέπει να αποβληθεί από τη γλώσσα. Τώρα μια και μιλάτε για... πιστεύω ότι θα προσέξει η κυβέρνηση απέναντι. Τώρα μια και μιλάτε για νεοφιλελευθερισμό, νομίζω ότι υπάρχει και στις τάξεις της κυβέρνησης και εκφράζεται μέσα από τους ΑΝΕΛ. Δεν εκφράζεται όλο αυτό? Η λαϊκή δεξιά είναι. Μην ξεχνάτε ότι τις μεγαλύτερες κοινωνικοποιήσεις... Όσο πως και αν το κάνεις, λαϊκή δεξιά, αλλά δεξιά, όπως και αν το κάνει κανείς. Κοιτάξτε, εγώ δεν έχω θέματα, και νομίζω δεν το λέω τώρα μόνο, δεν έχω θέματα ας πούμε με τις ιστορικές έτσι, ταυτότητες, γιατί ξέρω ότι τα πράγματα είναι δυναμικά. Ναι. Η κυβέρνηση Καραμαλή, του παππού Καραμαλή, τουλάχιστον, ναι, απέχει μακράν βέβαια κοινωνικοποιήσεις δημόσιων δομών στην Ελλάδα. Εντάξει, ευθύνεται βέβαια και για την αστιφίλια, ευθύνεται και για πολλά από τα κακώς δεδομένα της σημερινής εποχής. Συμφωνώ και θα επαυξήσω. Αλλά το θέμα είναι τι κάνουμε τώρα και τι αντίληψη έχει κανείς. Ένα κομμάτι της λαϊκής δεξιάς ενδεχομένως, ακολουθώντας ας πούμε αυτή την παλιά καραμαλική παράδοση, ναι, που τουλάχιστον στα γραπτά του και ο Παυλόπουλος την είχε αυτή την τάση, ναι, για να ξαναγυρίσω πριν, εντάξει. Ναι, ο Παυλόπουλος την είχε αυτή την τάση στα γραπτά του. Στα γραπτά του και στα φανερά του δεν το είχε. Έπαιξε ένα ρόλο και αυτό. Ναι. Ένα κομμάτι ας πούμε αυτής της καραμαλικής παράδοσης μπορεί δυναμικά σήμερα να διευκολύνει, αν θέλετε, τον αγώνα ενάντια στην ουσιαστική απεικιοποίηση της χώρας μέσω της χρεοκρατίας, μέσω των χρεών. Να σας ρωτήσω κάτι, μια και μιλήσαμε για τα περιφερειακά αεροδρόμια. Γνωρίζετε ότι σήμερα υπάρχει μια συγκέντρωση διαμαρτυρίας και αλληλεγγύης σχετικά με το πλοίο Μυτιλήνη, το οποίο θα γίνει
στο Καρλόβαση. Βεβαίως, και ως παράταξη και ως κόμμα. Ναι. Και σας μιλώ και με τους δύο ρόλους μου, δηλαδή και σαν παράταξη συμμετέχοντας, ας πούμε, στο συντονιστικό της Δημοτικής Παράταξης. Ναι. Θα συμμετέχετε? Ναι, θα βρεθούν άνθρωποι εκεί. Βέβαια διοργανώνεται από άλλο κομματικό χώρο. Στην ουσία διοργανώνεται από το εργατικό κέντρο της άμμου. Εμείς θα βρεθούμε εκεί και ο Τάσος ο Κοζώνης θα πάει μαζί με άλλους συναγωνιστές πιο πριν να συναντήσει τους ανθρώπους. Έχουμε μιλήσει με το Υπουργείο Εμπορικής Ναυτιλίας να τους μεταφέρει κάποια πράγματα και να ακούσει και τους ανθρώπους και να μεταφέρει και το δικό τους καημό πάνω. Συμμετέχουμε, ναι, πρέπει να πληρωθούν οι εργαζόμενοι, ναι, θέλουμε τις συγκοινωνίες και ποιοτικές συγκοινωνίες, αλλά αυτό δεν μπορεί να γίνει σε βάρος των εργαζομένων. Μάλιστα. Σας ευχαριστώ πολύ, κύριε Σταθακέ. Και εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Γεια σας. Γεια σας.